Έβλεπα τα κορίτσια εκεί με την Ελισάβετ και την Ιωάννα. Είναι μικρούλοι μόνο, είναι κάτω την κίνηση. Το τρίτο δημοτικό σας υποδέχεται σε ένα ταξίδι γέλιο στις γειτονιές του άλλοτε. Επειδή η παράστασή μας εξελιχθεί μέσα και έξω ανάμεσά σας, παρακαλούμε να παρακολουθείτε όσο πιο ήσυχα και συγκεντρωμένα γίνεται τις εξελίξεις. Αν τολμάτε, κλείστε τα κινητά σας και αφαιθείτε σε ένα ταξίδι στο παρελθόν, στο παρόν και από ό,τι φαίνεται και στο μέλλον. Δεν ξεχωρίζει, είναι ένας δρόμος σαν όλους τους άλλους δρόμους. Είναι ας πούμε ο δρόμος που κατοικούμε. Μικρός, ασήμαντος, λυπημένος, τυραννικός, μα και απέραντα ευγενικός. Έχει πολύ τσιμέντο, πολλά παιδιά, πολλές μητέρες, μα και πολλή σιωπή. Και όλα σκεπασμένα από έναν τρυφερό, μα και αβάστακτο ουρανό. Εδώ, σε αυτόν τον δρόμο, γεννιούνται και πεθαίνουν τα όνειρα τόσων παιδιών. Ήσαμε τη στιγμή που η αναπνοή τους θα ενωθεί με το ανοιξιάτικο αεράκι του επιταφείου και θα χαθεί. Τη νύχτα όμως δεν τους πιάνει ο ύπνος. Και όταν δεν ονειρεύονται, τραγουδούν. Και όταν δεν τραγουδούν, μονολογούν. Άνοιξε το μικρόφωνο. Πού χωνείς?
της ευτυχίας είναι η δικαιοσύνη και η αγάπη. Και η αγάπη. Ευτυχώς ο τόπος μας κρατά, ακόμα τη γλυκιά μυρωδιά, λοιπόν που μυρίζει καφέ και αγάπη μπουλούκι και γλυκό του κουταλιού στο μεγάλο καφενείο αρχίζουν όλα από την αρχή, χωρίς ειδικά διδάγματα, με μόνο όπλο τη σάτυρα, με μόνο τρόπο στραθμός μας του Ατσίδας, με μια ταινία που γυρίστηκε το 1962 σε σκηνοθεσία του Γιάννη Γελιανίδη, τη φιλοσοφία σε πρώτο πλάνο και μην ξεχνάτε γι' αυτό καλό μας ταξίδι. Μπορείτε να μου φέρετε μια μπύρα? Δεν έχετε μπύρα? Τότε μια πορτοκαλάδα. Τίποτα δεν έχει το κατάστημα? Απ' όλα έχει. Τότε αυτό που κάνετε σημαίνει ναι? Όχι. Και τότε τι μπορείτε να μου φέρετε? Τίποτα. Γιατί, έχετε προηγούμενα μαζί μου? Χτύπησες παλαμάτια γι' αυτό. Και λοιπόν? Νευριάζω, είναι το ίρτζι μου. Με συγχωρείτε, δεν ήξερα ότι ήταν το ίρτζι σας. Ευχαριστώ πολύ που με ενημερώσατε. Λέγεται Φρασίβουλα. Μάλιστα, ελπίζω να μην ενοχλώ που μπήκα στο κατάστημά σας. Όχι, χαρά μου είναι. Τώρα που εξηγηθήκαμε, παράγγειλε. Μπύρα θες ή πορτοκαλάδα? Αν δεν σας πειράζει, προτιμώ μια πορτοκαλάδα. Πορτοκαλάδα, θα την έχεις. Αγαπητέ κύριε Θρασίβουλα, η παράσταση μου ήταν πολύ ευχάριστη, αλλά... Περιμένεις, κορίτσι? Έρωτας. Όλα είναι ατμός. Ορίστε. Εκτός από τον έρωτα. Ατμός. Ατμός και διαλύονται. Το χρήμα είναι ατμός και φεύγει. Η δόξα είναι ατμός και πάει. Θα ζεις λίγα χρόνια στη ζωή σου και μετά άμμομη να δω. Αλληλούια. Χαρούμενο θέμα βρήκες. Έχεις κάνει ψάλτης? Όχι, αλλά έχω παρακολουθήσει καμιά κατοστική δίες. Ωραία ψυχαγωγία διάλυσης. Και τώρα τι θέλεις, να παρακολουθήσεις και τη δικιά μου? Όχι, αλλά θα πεθάνεις εσύ μια μέρα, θα πεθάνεις. Χριστός και Παναγία, χτύπα ξύλο χριστιανέ μου. Χτύπησες δεν χτύπησες, κουνήθεις δεν κουνήθεις, ουδής γλίτωσε το μοιραίο. Γιατί η ζωή σε ερχόμενη από την πόρτα, ο θάνατος παραμονεύει από το παράθυρο. Θρασίβουλας. Γιατί Θρασίβουλας? Γιατί εγώ το είπα αυτό. Σκέψεις μεγάλων ανδρών. Ναι. Έτσι, γιατί ό,τι και να κάνεις στη ζωή, θα είσαι μια μέρα που ο καπετάνι Μιχάλης θα χτυπήσει την πόρτα και θα σου πει Γελμπουρταν. Ποιος είναι ο καπετάν Μιχάλης? Ο Αρχάγγελος Μιχάλης φυσικά. Και μιλάει και γαλλικά και τουρκικά. Μόνο ό,τι θέλει κάνει. Σωστά, Αρχάγγελος είναι. Το μόνο σίγουρο πράγμα στη ζωή είναι ο θάνατος. Θρασίβουλας. Μέλιστα η γλώσσα σου. Αχ, ματαιώτης ματαιότητων. Τα πάντα ματαιώτης. Θρασίβουλας. Όχι, αυτό δεν είναι δικό μου. Βλέπω δεν κάνετε λογολογικό. Λέω μόνο τα δικά μου. Δεν μου λες, εξοχικό κέντρο είναι εδώ ή γραφείο κηδιών? Εξοχικό κέντρο που φωλιάζει ο έρωτας. Φωλιάζει ο Χάρος, δεν λες καλύτερα? Όχι, γιατί ο έρωτας ερχόμενος από την πόρτα, ο Χάρος φεύγει από το παράθυρο. Θρασίβουλα. Μάλιστα, μόνο ο έρωτας είναι αθάνατος. Όλα τα άλλα είναι ατμός. Βλέπω αρχίζει να με καταλαβαίνεις. Θα καταλάβω, δεν θα καταλάβω που θα πάει. Εγώ ξέρεις, δεν είμαι μόνο γαλαζάτορας. Είμαι και φιλόσοφος. Γι' αυτό είσαι αυτά τα ωραία με τις αναλυτικές κηδείες. Αφού οι πελάτες δεν
Θρασίβουλα. Πάνω στο φιλόσοφο το μαγαζί λένε. Όλα αυτά θα ήταν πολύ ωραία, κύριε Θρασίβουλα, αλλά εγώ εδώ ήρθα για να βρω λίγη ησυχία και λίγη μοναξιά. Μοναξιά και ησυχία υπάρχει μόνο στον τάφο. Πάπου να φας τη γλώσσα σου, χτύπα ξύλο χριστιανέ μου. Το μοτίβο του καφενείου και της ταβέρνας ήταν πάντοτε αγαπημένο των δημιουργών. Σε αυτούς τους χώρους εξελίσσονταν τα σενάρια της ζωής. Οι γενιές μέσα από το φαγητό, το ποτό, τη μουσική και την καλή παρέα ξεδίπλωναν όνειρα, φόβους και επιθυμίες. Η ψυχαναλυτική αυτή συνήθεια τείνει, αν όχι να εξαφανιστεί, να περιοριστεί αρκετά. Όχι όμως ο άνθρωπος πολυτεχνίτης, ο άνθρωπος για όλες τις δουλειές που προκειμένου να επιβιώσει κάνει τα πάντα στο βωμό της αδυσόπιτης οικονομίας. 1963, σενάριο, σκηνοθεσία Αλέκος Σακελάριος. Να, αυτό εδώ είναι το πόσο σου. Αυτά τα 5 τραπέζια είναι δικά σου. Δικά μου. Ναι, δικά σου. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Βουλή. Αν και 5 τραπέζια, τι να τα κάνω τώρα εγώ. Αλλά γιατί όχι. Τα πουλάω, παίρνω τα λεφτά. Ρε, κατάλαβες σου λέω. Αυτά τα 5 τραπέζια είναι δικά σου. Δηλαδή, θα τα σερβίρεις εσύ. Α, εκεί πάνε το δικά σου. Πού ήθελες να πάει. Κι άντε, ετοιμάσου γιατί όπου να είναι θα αρχίσει να έρχεται πελατεία. Ένιωσε αφεντικό, εντάξει. Αντίληψης, ταχύτης, προθυμίας και ευγένεια. Μείνε ήσυχος αφεντικό, εντάξει. Έτσι. Εντάξει, εντάξει. Έτσι. Αλίμονο τώρα. Ορίστε, περάστε. Και να κάτσεις μπορείς και να ξαπλώσεις μπορείς. Κάτσε αν σε παίρνει. Τι να φάω. Ό,τι τραβάει το λαρίγκι σου. Καταλογάρα έχεις. Μπαρντόν, Κατάλογο λέω έχεις. ναι αμέ. Διάβαζε. Από μέσα μου. Απ' έξω να ακούω κι εγώ. Εστιατόριον, η Αλικαρνασσός, πλατεία Κουμουνδούρου 35. Όχι αυτά ρε, τα φαγιά πες μου. Α, καλά. Μακαρόνια με κιμά, Τίποτα πιο εκλεκτό. ατζέμ πιλάφ, Τίποτα πιο εκλεκτό. γαρίδες σε αυγολέμονο, Τίποτα πιο εκλεκτό. μπαρμπούνια τηγανιτά. Πιο εκλεκτό. Δεν διαβάζεις καλύτερα μόνος σου. Α, καλά. Φέρω μια γίγαντες γιαχνή. Τόση ώρα αυτό έψαχνες. Μόλις που ξέρεις και καλοτρώς. Τι ζήτησε ο κύριος. Γίγαντες γιαχνή. Η γίγαντες γιαχνή τελείωσε. Τελειώσανε. Ναι, τελειώσε. Μα πότε τελειώσανε. Ακόμη δεν πάτησε άνθρωπος στο μαγαζί. Οι γίγαντες γιαχνή τελείωσαν. Αυτό να τους πεις. Οι γίγαντες γιαχνή μόλις τελειώσανε. Πού τελειώσανε. Έλατε. Αυτό του λέω κι εγώ. Α, καλά. Φέρω μου έναν πατσά. Μπράβο, από εκλεκτό σε εκλεκτό το πας. Έναν πατσά περιμένο δώσ' μου. Είναι ζεστός. Ζεστός είναι εκεί. Πόσο ζεστός. Προηγουμένως που του έβαλα θερμόμετρο έδειξε 38,3. Έφτασε. Ορίστε. Διαταγάς. Τι είπατε. Πιο δυνατά σας παρακαλώ, γιατί μου έχει αδειάσει η μπαταρία και δεν ακούω καλά, ξέρετε. Τι θα πάρετε, λέω, τι θα φάτε. Εσείς κάτι μου λέτε τώρα, Εγώ κάτι σας λέω, αλλά εσείς πώς να μ' ακούσετε. Τέλος πάντων. Είστε το γκαρσόνι εδώ. Ναι, μάλιστα. Α, λοιπόν θα επιθυμούσα μία μακαρνάδα, αλλά σοταρισμένο με φρέσκο βούτυρο. Ευχαρίστως. Ορίστε. Ευχαρίστως είπα, αλλά και να μην το έλεγα δεν θα πείραζε. Τι είπατε. Άστο να πας στο διάολο. Πού σε. Ορίστε. Τι φωνάζεις ρε. Τίποτα, ο άλλος. Αλάτι, πιπέρι, λάδι, ξύδι, μουστάρδα και κανέλα. Να σου φέρω και λίγο λιναρόσπορ. Ρε άσε τις κουβέντες και κάνει τη δουλειά σου. Και πού σε, φέρω μου και 6-7-8 μερίδες ψωμί. Άρε παπάρα που θα δουλέψει.
αγάπη, λοιπόν η συνταγή. Αλλά αρκεί σε κάποιο δελφικό παράγγελμα γράφει «Θρώ χρήμαση και έχω χαρίζου», που πάει να πει «Χρησιμοποίησε τα χρήματά σου και αν έχεις να χαρίζεις». Επειδή η καιρή είναι δύσκολη και το μυαλό τρέχει με ταχύτητα φωτός σε δάνεια, χρέη και συναφή, τούτο μόνο θα σας πω. Η πραγματική γεωνοδωρία δεν πηγάζει από το έχον, αλλά από το μη έχον. 1967, που θα μπορούσε να ήταν και 2018. Το σενάριο γράφτηκε από τον Αλέκο Σακελάριο, το οποίο διασκευάστηκε από το θεατρικό έργο «Ένα βότσαλο στη λίμνη». Σκηνοθεσία Κώστας Καραγιάννης. Η τσιγκουνιά κρύβει φόβο και ο φόβος απαλύνεται με χιούμορ. Γεια σου Σταύρο. Γεια σου Κυριλάβρο. Δεν μου λες. Καλά είναι, πώς ήταν πεπόνια. Γλύκισμα. Εγώ σε ρωτώ για το πεπόνια. Αν ήθελα γλύκισμα πήγαινα στο ζαχαροπλαστείο, έπαιρνα δυο τουλούμπες και τις τελίγωνα. Ενώ πως είναι πολύ γλυκά, πρώτης τάξεως. Δεν μου λες ρε Σταύρο. Πόσο είναι το κιλό. 8. Τι 8. 8 δραχμές το κιλό. Για τρελούς ψάχνεις ρε Σταύρο. Γιατί Κυριλάβρο. Εμένα με λένε Λάμπρο Σκουτρί. Δεν μπορείς να με κοροϊδέψεις. Γιατί Κυριλάβρο. Γιατί πρώτα απ' όλα σε ρωτάω πώς είναι τα πεπόνια και μου λες γλύκισμα. Μετά σε ρωτάω πόσο έχουν και μου λες 8. Άμα ήταν 6 δεν παίρνω το φρούτα λοιπόν. Πάω στο ζαχαροπλαστείο να πάρω δυο τα καταέφια που είναι σωστό γλύκισμα και μου έρχονται και φθηνότερα. Πάρε καρπούζι. Και γιατί δεν πάρω καρπούζι δηλαδή. Είναι φθηνότερο. Και τα κάρβουνα είναι φθηνότερα. Θα πάρω κάρβουνα δηλαδή. Άσε με να χαρίσει. Άσε με. Άλλο τα φρούτα, άλλο τα κάρβουνα. Μου κόβεις μισό πεπόνι. Και το άλλο μισό τι θα το κάνει. Θα βρεθεί κανένας μυστέρης να το πάρει. Και αν δεν βγει καλό. Και αν δεν βγει καλό να πάρω εγώ την κόλλα και θα και κρέμ καραμελέ ρε Σταύρο. Μα τέλος πάντων τι θες. Τίποτα ρε Σταύρο. Άσε με και εσύ και τα φρούτα σου. Φάτα μόνος σου. Το πεπόνι είναι κλειστό πράγμα. Ξέρεις τι έχει μέσα. Και η κεφάλα σου είναι κλειστή. Ξέρεις τι έχει μέσα. Δηλαδή εγώ ξέρω αλλά δεν σου λέω. Α, παράτα μας ρε Σταύρο. Στα χλαμάρα. Α, παράτα μας. Άνθρωποι, το χαρίς, αιμοδιψή, μοβόρι. Και αιμοβόρι. Ήρθε η ώρα λοιπόν να πατήσουμε το μαγικό σανίδι του μεγάλου καφενείου. Λειτουργεί από το 1930 και η θεατρική σκηνή του φιλοξένησε μέχρι σήμερα δεκάδες παραστάσεις θιάσεων, πρώτες επιθεωρήσεις καθώς και σκηνές από την ταινία Θίασος του Αγγελόπουλου. Η δική μας αυλαία θα ανοίξει με 2 σκηνές από μία ταινία που αν και στην εποχή της δεν γνώρισε μεγάλη επιτυχία, στη δική μας θεωρείται κλασική στο είδος της. Μεταφερόμαστε το 1963, Μπακαλόγατος ή αλλιώς της Κακομοίρας. Περάστε και καθίστε... Σενάριο σκηνοθεσία Ντίνος Κατσουρίδης. Περάστε και καθίστε αναπαυτικά, γιατί το ταξίδι μας στο χωροχρόνο συνεχίζεται. Θα παρακαλούσαμε να κάτσουν πρώτα οι γονείς.
Πάμε. Μπράβο, πάμε. Άντε, πάμε. Ας το μπροστά. Έλα να σε βοηθήσω. Να σου πω, πόσες προσέχει. Δεν φορά από το σύνδεσμο. Δεν φοράς προσέχει. Μας έβαλες κάτι. Μας έβαλες μια φασκάβρα. Δεν είμαι τόσο χοντρή. Υπάρχουν άλλες πιο χοντρές που προσπαθούσε εδώ πειμένα. Τι είναι αυτό. Είναι μία που σου κάνει. Άντε τώρα. Άντε, βάλτε το φόρμα. Χάσαμε το μαλλί. Άντε, βάλτε το τρέλο. Τι είναι αυτό. Το βλέπεις πέρα και δεν περνάει. Σούζι έφανε. Το όχι. Σούζι έφανε. Σκάσε την κουβέντα. Άσε την σου λέω πελακή που τους κάνω δίαιτα. Σούζι τρως. Κάψε αυτός είναι γιατρός. Στη ζωή του άντρα μου. Σου λέω χείρα. Κονίσου τα τις έξω. Είναι στεναχώρια που μου παγαίνει εμένα. Τι στεναχώρια έχεις. Τον άντρα σου τον έχεις. Το ελέγχει του Θεού σου φέρνει. Τι στεναχώρια έχεις. Λίγο να βλέπεις τους άλλους να τρώνε και εσύ να μην τρως τίποτα. Έλα, σώμα τώρα, τρως. Και τρως και τρως πιο πολύ. Να αυτό. Τι έχει εδώ. Να, το σηκώνεις. Πες με κάτι να με τρώσεις στο στόμα. Τι να πάρω αυτό. Εδώ θέλει κρεοπολείο. Κρεοπολείο αυθονία έγινες διάβολε. Άρα σιγά σιγά εσύ πώς να με κάνεις κουμπό. Τι θες να με τσίρεις από την αδελφή σου. Αλήθεια, τι κάνει η Ελένη. Να το πάλι. Δεν το λέει θα ανοίξουμε τώρα. Καλά είναι, κουράζεται. Γιατί θες το ράψιμο. Όχι, όταν πάμε στη σύννεφα, της δίνω χρήματα να μας ζητήσει εισιτήριο. Γιατί δεν την πατέρνεις με συνάσεις. Δεν φταίει κανείς, δεν φταίει κανείς άλλος. Εγώ φταίω που την έστειλα στους Καλόπρες να μάθει γαλλικά. Μπανάνο, ένας μπανάνο, άλλος. Δεν το κορταίνουμε λιγάκι τώρα τις μόδες στα μήνυ να το φοράω και να το κάνουμε λιγάκι κάπου. Τι να κάνουμε, να φανεί γάμπο. Τι να κάνουμε λέει, να φανεί γάμπο. Άσε, μη μου λες τρέλες, μη μου λες τρέλες. Πρόσεξε καλά, θα στο σκίσω και θα σε στείλω στο σπίτι με το βρακί. Έλα τώρα, αστιάζομαι. Α, είπα κι εγώ, παλαβές, δεν παλαβές.